Το Ρέθυμνον σας υποδέχεται με παλωμένη την καρδία και την ψυχήν δονουμένη εκ πηγαίας χαράς και βαθίας συγκινήσεως. Την χαράν προκαλεί η συγγένεια, την οποία αισθάνεται η κριτική ψυχή προς την ημετέραν προσωπικότητα. Την συγκίνηση δε η ιστορικότης της ώρας. Εξοχότατε, το Ρέθυμνον έχει βαθίαν αίσθηση της ιστορίας. Αντιλαμβάνεται καλώς ότι υπό την ημετέραν εμπνευσμένη διακυβέρνηση το έθνος άγεται ασφαλώς και σταθερός προς τα πεπρωμένα του. Ο δε τόπος μας βλέπει υλοποιημένας τα σωρεωτέρας ελπίδας αναπτύξεώς του. Εις ανάμνηση της ώρας αυτής δεχτείτε σας παρακαλώ την πιστόλα να θύμει, κοιμήλιον εκ της ανατινάξεως του Αρκαδίου, και θεωρήσατε την ως συμβολικών δεσμών της μετέρας εξοχότητος προς την ιστορία του τόπου. Καλώς ορίσατε στο Ρέθυμνο. Έκνου εις την γενέτειρά του. Είμαι όμως αδελφός του Στέλιου. Και έχω το δικαίωμα να παρακαλέσω τους λοιπούς Κρήτες να μην με παρεξηγήσουν εάν το Ρέθυμνο θεωρώ ως την χώρα εις την οποία υπάρχει το σπίτι μου. Δεν ήλθα να σας προσφέρω τίποτε περισσότερον από ότι εάν προσφέρομεν προς την πατρίδα μας όλοι μαζί εργαζόμενοι για την προοδόν της. Ήρθα όμως να πάρω. Και ήρθα να πάρω λίγη δύναμη από την ψυχή σας, όπως ακτινοβολεί αυτήν την στιγμή. Είναι μεγάλη η προσφορά σας προς εμάς που έχουμε ίσως κάπως υψημένες ελπίδες που έχει αναλάβει η χώρα, διότι εισερχόμενοι εις μιαν νέαν φάση θέλουμε την ενδυνάμωση τουλάχιστον που μας δίδει η συμπαράσταση όπως εκδηλώνεται ο καινούριος χρόνος. Έχουμε όμως σαν ρεθυμιώτες, και επιτρέψετε το μου και μου μαζί σας μίαν υποχρέωση. Έχουμε την υποχρέωση της αναγέρσεως του ναού των 4 μαρτύρων της πόλεως. Ας πάρω εγώ τη εγκρίση σας την ευθύνη. Σεις κρατήστε την ευθύνη να μου στείλετε τα σχέδια και την μελέτη και θα έλθω για την θεμελίωση και για τα εγγένεια. Αλλά θα το αποπειραθώ. Αγάπα των πλησίων σου ως εαυτόν αναφωνεί ο εάνθρωπος. Ας το ενθυμούμεθα όλοι αυτές τις στιγμές που αναμιμνησκόμεθα την γέννησή του. Αγάπην εκάστου προς τον εαυτόν του, αγάπην προς τους συνανθρώπους του,
αγάπη προς την πατρίδα μας, ας έχουμε και εστε βέβαιοι ότι η Ελλάς όχι μόνον δεν πρόκειται να αποθάνει ποτέ, αλλά θα μεγαλουργήσει.